η Επιτροπή Παρελάσεως ποτέ δεν είχε στείλει invitation, ποτέ δεν είχε στείλει πρόσκληση, διότι το θέμα είναι όχι διότι δεν θέλουμε να βοηθήσουμε. Όχι μόνο θέλουμε να βοηθήσουμε, αλλά η Επιτροπή Παρελάσεως είπε ότι δεχόμαστε όποια ημερομηνία θέλει να έρθει στη Νέα Υόρκη να της κάνουμε εκδήλωση, εμείς σαν ομογένεια να την τιμήσουμε για τις προσπάθειές της που κάνει, να τιμήσουμε το έργο της που κάνει. Αλλά η παρέλαση είναι θέμα 1821, 204 χρόνια ανεξαρτησίας, είναι ο εθνικό θέμα και θα μείνει εθνικό θέμα. Δεν θα το γυρίσουμε στο πολιτικό. Είμαστε Αμερικανοί πολίτες. Το θέμα της παρελάσεως είναι Greece, the birthplace of democracy and strategic partner of America. This is what it's going to be and that's how it's going to be. Η πρόσκλησή μας στέκει ότι όποια ημερομηνία άλλη θέλει να έρθει στη Νέα Υόρκη, να την τιμήσουμε για την προσπάθεια, να βοηθήσουμε τους πεζόντες, να είμαστε παρά το πλευρό της και προσπάθειά της, πολύ ευχαρίστως. Αλλά δεν θα είναι την ημέρα της παρελάσεως. Να σας ευχαριστήσω όλους που ήρθατε απόψε και να μας βοηθήσετε να έχουμε μια καλή παρέλαση. Σας ευχαριστώ πολύ.